κάθε ηλικίας που περιμένουν έξω από τα τραπεζικά υποκαταστήματα είτε για να πάρουν τις συντάξεις τους είτε να εξυπηρετηθούν από αυτόματα μηχανήματα ανάληψης. Αυτό το παραμύθι, λένε οι πολίτες, πρέπει να τελειώσει και θεωρούν ότι η συμφωνία ίσως να ανάψει το πράσινο φως για να επανέλθει το τραπεζικό σύστημα στους γνώριμους ρυθμούς του. Πάμε να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας για απόψε. Μαζί μας, εδώ στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Κρήτη TV, ο κύριος Νίκος Δρακάκης, μέλος της Νομαρχιακής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ Ηρακλείου, ο κύριος Νίκος Αντωνακάκης, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας και ο κύριος Κυριάκος Καραγιώργης, συντονιστής της Κρήτης για το ποτάμι. Καλησπέρα και στους τρεις. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, κύριε Δρακάκη, θα ξεκινήσω με εσάς. Με δεδομένο και το κλίμα που φαίνεται να διαμορφώνεται μέχρι στιγμής και με βάση τις εξελίξεις, θεωρείτε ότι η επόμενη μέρα θα σας βρει μαζί με τους συνομιλητές σας, σχηματικά το λέω αυτό, αναφέρομαι στα κόμματα, στην επόμενη κυβέρνηση? Όταν λέτε συνομιλητές μας στην επόμενη κυβέρνηση, εννοείτε τους συντρόφους μου? Τι εννοείτε? Κύριε Δρακάκη, με ακούτε? Σας ακούω, ναι. Αν με βάση τις εξελίξεις που διαμορφώνονται μέχρι στιγμής, αν όπως όλα δείχνουν την επόμενη μέρα ενδεχομένως με τους συνομιλητές σας, με τον κύριο Αντωνακάκη, με τον κύριο Καραγιώργη, δηλαδή ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία και Ποτάμι, να βρεθούν στην ίδια κυβέρνηση. Δεν το θεωρώ πιθανό. Δεν το θεωρείτε προσωπικά πιθανό? με ρωτά, δεν το θεωρώ πιθανό. Και δεν το θεωρώ και θετικό. Έχω μια κυβέρνηση εκλεγμένη, με λαϊκή εντολή μόλις πριν από 5 μήνες. Έχω μια κυβέρνηση που διαθέτει την πλειοψηφία ακόμα μέσα στο Κοινοβούλιο, την εμπιστοσύνη του Κοινοβουλίου. Έχω μια κυβέρνηση με σαφή εντολή και ό,τι άλλο προκύψει ή προτείνεται θεωρώ ότι είναι εκτροπή. Μάλιστα. Κύριε Αντωνακάκη. Εγώ θα αντιστρέψω το ερώτημα. Έχουμε κυβέρνηση. Έχουμε αυτό που βλέπω εγώ υπουργούς, οι οποίοι δεν ταυτίζονται με την άποψη του Πρωθυπουργού και δηλώνουν δημόσια ότι δεν θα στηρίξουν τη συμφωνία που ο Πρωθυπουργός έφερε. Έχουμε περίπου 30-40 βουλευτές οι οποίοι διαφοροποιούνται και έχουμε μία πρόεδρο της Βουλής η οποία κάνει ό,τι μπορεί για να μην διευκολύνει με νομικά και διαδικαστικά τερτύπια τα αυτονόητα να ψηφιστούν αυτά που πρέπει να ψηφιστούν στη Βουλή. Ακόμα και την ημέρα που ο Πρωθυπουργός έπρεπε να πάει στη Σύνοδο Κορυφής με ψηφισμένη από τη Βουλή την πρόταση που έπρεπε να είχαν συμφωνήσει οι πολιτικοί αρχηγοί, ακόμα και εκεί έκανε διαδικαστικά τερτύπια η κυρία Κωνσταντοπούλου για να εμποδίσει αυτό το πράγμα. Και για να αφήσουμε στην άκρη αυτά τα διαδικαστικά τερτύπια, θα σας αφήσω να ολοκληρώσετε, απλά αφήστε μου να κάνω τις σημειώσεις που θέλω. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Ποτάμι θα στηρίξουν το πολυνομοσχέδιο αυτό. Και παρά τα όποια τερτύπια. Η Νέα Δημοκρατία θα στηρίξει, ασφαλώς, γιατί η χώρα περνάει μια πολύ δύσκολη περίοδο και πρέπει όλες οι πολιτικές δυνάμεις να τη στηρίξουν για να πάει παρακάτω. Όμως, ακούστε κάτι, επειδή πρέπει να σταματήσω με τη ρητορική και τα ωραία λόγια, όποιοι διαφωνούν, όπως ο κύριος Δαμοβολίτης προς τιμήν του το έκανε, παρετούνται και παραδίδουν την έδρα τους. Όλα τα άλλα είναι πολιτική αλητεία. Το να κρατάς μια καρέκλα γιατί είσαι της καρέκλας και διαφωνείς και δεν αφήνεις τον Πρωθυπουργό να κάνει αυτά που πρέπει να κάνει έχοντας την εντολή από τον ελληνικό λαό, αυτό λέγεται πολιτική αλητεία, επιτρέψτε μου να πω. Έτσι δεν είναι ούτε ηθικό ούτε έντιμο. Όποιος λοιπόν διαφωνεί σε αυτή την κρίσιμη φάση για τη χώρα, ας δηλώσει τη διαφωνία του και ας αφήσει να προχωρήσει η χώρα. Δεν θέλω να εμφανιστώ ως υπέρμαχος των πολιτικών του Τσίπρα. Ο κύριος Τσίπρας, όπως θέστρωσε, θα κοιμηθεί και κοιμάται. Δυστυχώς, εγώ περνάει πάρα πολύ δύσκολες ώρες και τον καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Αλλά επιτέλους το θέμα δεν είναι κομματικό. Δεν είναι θέμα ΣΥΡΙΖΑ αυτή την ώρα, όπως άκουσα πριν από κάποιο τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ και είπε ότι είναι να μείνουμε ενωμένοι ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι θέμα χώρας να προχωρήσουμε παρακάτω. Αν λοιπόν αυτή την ώρα έχουν κάποιοι άλλοι στο μυαλό τους να μας πάνε σε δραχμές όπως κατεργαζόταν αυτό το σενάριο εδώ και καιρό, με προτεργάτη τον κύριο Μπαρουφάκη, νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα και να μιλήσουμε με ειλικρίνεια στον ελληνικό λαό και να αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες τους. Κύριε Δρακάκη, για εσάς... Εγώ δεν απήντησα όμως. Ναι, θα έρθω και σε εσάς, κύριε Καραγιώργη, θα έχουμε όλο το χρόνο. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Δρακάκη, το θέμα είναι αυτή τη στιγμή τι προέχει. Το κομματικό συμφέρον, η κομματική γραμμή ή το εθνικό συμφέρον? Ζούμε ένα πολύ πυκνό πολιτικό χρόνο. Τα διακυβεύματα είναι πολλά και κρίσιμα και σοβαρά σε όλα τα επίπεδα.
σε όλα τα επίπεδα, και σε επίπεδο κυβέρνηση και σε επίπεδο χώρας προφανώς και σε επίπεδο ΣΥΡΙΖΑ και σε επίπεδο κομματικού και πολιτικού συστήματος. Αυτά είναι διακυβεύματα ανοιχτά ακόμα. Η κυβέρνηση, το ξέρουμε όλοι, εκβιάστηκε. Κανένας όμως δεν λέει ποιος ήταν ο εκβιασμός. Ο εκβιασμός την Κυριακή, επί 17 ώρες, δεν ήταν αν η Ελλάδα παραμείνει ή βγει από την Ευρωζώνη, δεν ήταν αν η Ελλάδα παραμείνει στο ευρώ ή γυρίσει στη δραχμή. Ο εκβιασμός ήταν η ηλυμένη απόφαση της Γερμανίας για έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ και σκεφτόταν τον τρόπο που θα την κύριε Δρακάκη, κάνουν. είχαν προηγηθεί όμως και 5-6 μήνες συζητήσεων και διαβουλεύσεων. Θα φτάσουμε στους 5 μήνες. Αυτό τον εκβιασμό και αυτό τον ευνηδιασμό και στο Eurogroup και στο Συμβούλιο Κορυφής δεν πρέπει να αναδεικνύεται. Ο εκβιασμός, επαναλαμβάνω, δεν ήταν αν θα παραμείνει η χώρα στο ευρώ ή όχι. Ο εκβιασμός ήταν μια δεδομένη, ηλυμένη απόφαση. Ο καλύτερος σύμμαχος του Σόιμπλε, κύριε Δρακάκη, ήταν ο κύριος Βαρουφάκης. Δυστυχώς, ο καλύτερος σύμμαχος του Σόιμπλε ήταν ο κύριος Βαρουφάκης. Και να αναδεικνύουμε όλη την πορεία του κυρίου Υπουργού αυτού, όλη το πεντάμινο, ότι είχε στόχο να μας πάει στη δραχμή. Δυστυχώς, αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, ωραία, αφήστε τον κύριο Δρακάκη να ολοκληρώσει και θα έρθω και σε εσάς. 200 δισεκατομμύρια κάνετε ζημιά το τελευταίο πεντάμινο στη χώρα. Κύριε Δρακάκη. Μάλιστα. Λοιπόν, ακούστε. Εγώ δεν μιλάω πάω σε κανένα, θα με αφήσετε να μιλήσω όμως. 5 μήνες ακούμε ότι χάσαμε χρόνο. Στην πολιτική δεν υπάρχει χαμένος χρόνος. Και ειδικά όταν μια κυβέρνηση που βρήκε τη χώρα στην κατάσταση που τη βρήκε μετά από 5 χρόνια διαπραγματεύεται για κάτι άλλο και για τη χώρα. Παρακαλώ να μην με διακόπτετε, μετά θα μιλήσετε. Βρήκε τη χώρα στην κατάσταση που τη βρήκε 5 χρόνια. Σε ένα βάραθρο. Και προσπάθησε 5 μήνες με αντιπάλους πανίσχυρους και με μόνο εργαλείο τη στήριξη του ελληνικού λαού και με την αταλάντευτη βούληση να βγει η χώρα σταδιακά από όλο αυτό. Η διαπραγμάτευση ήταν σκληρή, δεν ήταν χαμένος χρόνος στις 5 μήνες, προκάλεσε ρογμές σε ένα οικοδόμημα μονολιθικό γερμανικό, το οποίο φάνηκαν και προχθές, και αυτά δεν γινόταν, ήταν διανόητα. Αν το έλεγε κάποιος ότι πριν 6 μήνες κάποιοι θα διαφωνούσαν με την κυρία Μέρκελ και τον κύριο Σόιμπλε στο κυρίαρχο μοντέλο τους, δεν θα το πίστευε κανένας. Χαμένος πολιτικός χρόνος δεν υπάρχει. Ωραία, να το δεχτώ αυτό που μου λέτε ότι δεν είναι χαμένος πολιτικός χρόνος. Έπρεπε όμως να οδηγηθεί μια χώρα σε οικονομική ασφυξία με κλειστές τις τράπεζες. Θα σας έλεγε κάποιος να πάει σε ένα δημοψήφισμα να χαθεί και άλλος χρόνος. Γιατί έπρεπε να φτάσουμε σε αυτές τις συνθήκες. Τα επέσχυντα μέσα. Επέσχυντη είναι η συμφωνία που φέρατε. Δεν υπάρχει πρωθυπουργός Έλληνας από κανένα κόμμα που να θέλει κλειστές τράπεζες και να έχει μπροστά του δημοψήφισμα. Δεν υπάρχει κανένας πολιτικός, φαντάζομαι, στην Ελλάδα που να θέλει αυτή την ασφυξία. Ποιοι τα επέβαλαν και γιατί. Γιατί τόλμησε ένας μικρός λαός και ένας πρωθυπουργός να τους πει όχι. Γι' αυτό τα επέβαλαν. Να πάμε στον κύριο Καραγιώργη λίγο, να δώσουμε λίγο το χρόνο στον κύριο Καραγιώργη να τοποθετηθεί. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Κυρία Ζαλαπάτα, θα έλεγα ότι ο πολιτικός χρόνος, θα συμφωνούσα με τον κύριο Δρακάκη, είναι αμήλικτος. Μας φαίνεται ένας αιώνας από το δημοψήφισμα του όχι πριν από 9 μέρες. Τρέχει με ηλικιώδες ταχύτητες. Το εύκολο θα ήταν να πούμε ποιος στέει, τι δήλωνε στη Θεσσαλονίκη το 2014, τι είπε στο δημοψήφισμα, τι πρότεινε στον ελληνικό λαό, τι αποτέλεσμα πήρε και τι συμφωνία έφερε. Αυτά είναι τα εύκολα. Το δύσκολο είναι να πούμε πώς θα πάμε τη χώρα μπροστά. Ακριβώς. Το ποτάμι και συγκεκριμένα ο Σταύρος Θοδωράκης σήμερα το μεσημέρι ξεκαθάρισε ότι δεν μας ενδιαφέρουν τα υπουργεία, ότι δεν μετέχουμε σε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ότι στηρίζουμε τον Πρωθυπουργό σε αυτά που συμφώνησε με τους συμμάχους μας. Αλλά ο Πρωθυπουργός θα πρέπει τις αμέσως επόμενες ημέρες να ξεκαθαρίσει τι θα κάνει στο κόμμα του. Και στην κυβέρνηση. Και στην κυβέρνηση και στο κόμμα. Εδώ υπάρχει φράξια στην κυβέρνηση. Δυστυχώς, επειδή οι αριθμοί είναι αμήλικτοι, δεν μπορούμε να λέμε ότι για όλα αυτά είναι οι κακοί ξένοι, οι εκβιαστές, να μιλάμε για πραξικοπήματα. Βλέπω όλη μέρα διάφορα πράγματα. Θα πρέπει να πούμε κάποια στιγμή στον ελληνικό λαό ότι φταίξαμε κι εμείς. Όλη η Ευρώπη το λέει αυτό. Το λέμε εμείς. Τώρα διακόπτεται όμως και εγώ είδατε ότι ήμουν πολύ προσεκτικός. Να πούμε λοιπόν ότι κάναμε λάθη και η Ευρώπη έκανε λάθη και το Δούνου του έκανε λάθη, αλλά και εμείς δεν κάναμε μεταρρυθμίσεις. Δυστυχώς, και αυτό εδώ που είπε ο κύριος Μαντουφάρης ότι είναι απόρριτο,
είναι η έκθεση του Δούνου του η χθεσινή, λέει ότι από τις 26 Ιουνίου μέχρι εχθές υπολογίζουν ότι το ποσοστό του ΑΕΠ θα ανέβει από 142-170% το 2022. Λένε με άλλα λόγια ότι το χρέος τώρα δεν είναι βιώσιμο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θυμόμαστε όλοι ποιος πανηγύριζε ότι το Δούνου του είπε ότι δεν είναι βιώσιμο το χρέος, και τώρα το ίδιο το Δούνου του με χθεσινή του έκθεση λέει ότι τις τελευταίες μέρες ανέβηκε περίπου 45-50 δις. Και πρέπει να πανηγυρίζουμε για τον κύριο Βαρουφάκη? Ακόμα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός γνωρίζει την αλήθεια. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς σαν Έλληνες είναι να αποφασίσουμε ότι πρέπει να αλλάξουμε. Δεν πρέπει να μας πούν οι κακοί Γερμανοί και ο κύριος Σόιμπλε που θέλει να μας διώξει και δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει να μας διώξει. Εμείς θέλουμε να μείνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να πούμε ότι η φοροδιαφυγή είναι κλοπή σε βάρος των αδυνάτων και των φτωχών. Η ακύρωση των προγραμμάτων στήριξης των ΑΜΕΑ που ακυρώθηκε πριν από 2 μέρες και το πρόγραμμα αντιμετώπισης της φτώχειας που είναι στον αέρα. Πώς είναι στον αέρα? Είναι στον αέρα, δεν γνωρίζετε δυστυχώς. Είναι στον αέρα, κύριε Δρακάκη. Γνωρίζετε εσείς. Βεβαίως. Λοιπόν, κύριε Δρακάκη, θα εντάξει, πρέπει, οι κοινωνικές λοιπόν, δομές καταραίουν. Αυτό μεταρρυθμίσεις. προκύπτει και μέσα από το ρεπορτάζ. Δεν νομίζω ότι κανείς μπορεί Είναι να παρουσιάσει κύριε σαν Δρακάκη, παράδεισο αυτό που βιώνουμε τώρα. Να είμαστε λίγο. Καταραίουν οι κοινωνικές δομές. 17 χρόνια στην αυτοδιοίκηση, γνωρίζω πάρα πολύ καλά πότε άρχισαν να καταραίουν οι κοινωνικές δομές. Δεν με αφήνετε να κάνω μία φράση. Λοιπόν, 1.500 άτομα σε όλη την Ελλάδα, ημερήσια φροντίδα ΑΜΕΑ, ακυρώθηκε το πρόγραμμα, κύριε Δρακάκη. Εάν δεν το γνωρίζετε, ενημερωθείτε. Λοιπόν, να κάνουμε μεταρρυθμίσεις όπως λέει το πρόγραμμα, αυτό το δυσάρεστο, το κακό, η κακή συμφωνία που αν γινόταν νωρίτερα ίσως πληρώναμε λιγότερα, και να πούμε αποκομματικοποίηση της δημόσιας διοίκησης. Διαφωνούμε, κύριε Δρακάκη? Πάντως, κύριε Δρακάκη, επειδή είστε καλός γνώστης των πραγμάτων, φαντάζομαι, αφήστε με να ολοκληρώσω, φαντάζομαι γνωρίζετε ότι η ανεργία έχει εκτοξευθεί και ότι 1 στις 3 επιχειρήσεις έχουν βάλει λουκέτο. Υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι δεν πληρώνονται. Η χώρα καταραίει. Αυτό δεν το αρνείται κανείς. Εμείς δεν οροποιήσαμε τίποτα, ούτε διηγηθήκαμε ποτέ κανένα success story. Άλλοι τα κάνανε αυτά. Η ανεργία που τώρα ανακαλύπτουν κάποιοι ότι είναι στα ύψη είχε πάει στο 27%, 60% στους νέους πριν από 1 χρόνο. Δεν πήγε τώρα. Λοιπόν, εάν θέλουμε να συνοηθούμε σε αυτή τη χώρα, θα πρέπει να μιλάμε με ειλικρίνεια καταρχήν. Να μιλάμε με ειλικρίνεια. Δεν ανακαλύψαμε ξαφνικά, δεν ήρθε ξαφνικά η κρίση, δεν ήρθε ξαφνικά η καταστροφή. Το ΑΕΠ μειώθηκε 25% σε καιρό ειρήνης στην Ελλάδα με αυτές τις πολιτικές. Δεν μειώθηκε τον περασμένο μήνα. Λοιπόν, αυτά τα ξέρουμε όλοι. Κουράζομαι τους τηλεθεατές γιατί τα έχουν ακούσει, έχουν κατασταλάξει, ξέρουν. Δεν κουράζονται με αυτά που ακούν οι τηλεθεατές, κουράζονται με αυτά που βιώνουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Προφανώς. Εδώ κάνω μια συζήτηση. Και καλό είναι να μην μιλάμε για το χθες. Σίγουρα το μερίδιο της ευθύνης βαραίνει όλο τον πολιτικό κόσμο. Το θέμα είναι η πραγματικότητα που βιώνουμε σήμερα. Σαν εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ και να αποκρούσω αυτά περί πολιτικής αλητείας συντρόφων οι οποίοι διαφοροποιούνται. Είναι πολιτική αλήθεια. Δεν είναι έτσι. Όταν διαφωνείς και είσαι κυβερνητικός τέλεχος, κάνεις πράξεις στον Πρωθυπουργό, άρα στις αποφάσεις της χώρας, είναι πράξια. Είναι αλήθεια πολιτική αυτό. Εγώ διαφωνώ μαζί τους. Παρακαλώ. Εγώ διαφωνώ μαζί τους, αλλά εσάς δεν σε επιτρέπετε να χαρακτηρίζετε αλήτες. Λέτε, δεν σε επιτρέπετε. εσάς σας επιτρέπετε να βάζετε εμπόδιο στη χώρα? Καταλαβαίνετε τι σας λέω? Εσείς καταλαβαίνετε τι λέω εγώ? Έχετε καταλάβει ότι είναι ώρα ευθύνης? Έχετε καταλάβει αυτή την ώρα τι διακυβεύεται? Νομίζετε ότι μπορείτε να με μαλώσετε? Δεν μαλώνω κανέναν. Λέω απλά τη διαπίστωσή μου ότι έχουμε υπουργούς της κυβέρνησης οι οποίοι λένε ότι εμείς διαφωνούμε, αλλά δεν παρετούμαστε. Ακούστε, εδώ ήρθαμε να πούμε πράγματα. Εσείς έχετε μαθήματα δημοκρατίας, έχετε εξοπλιστική στη δημοκρατία. Εάν ήρθατε εδώ να βρίζετε ανθρώπους που δεν είναι εδώ, εγώ δεν το έχω συνηθίσει αυτό. Δεν βρίζω κανένα συγκεκριμένο. Όταν τους λες πολιτικούς αλήτες, τι τους κάνεις? Λοιπόν, εμείς με τους συντρόφους μου που διαφωνούμε στην προκειμένη περίπτωση κάθετα, και καλώ όλους τους συντρόφους να αναλογιστούν την ευθύνη απέναντι σε μια κυβέρνηση εκλεγμένη, ποια θα είναι η στάση τους. Αυτό είναι το κάλεσμα. Και δεν δίνω σε κανένα το δικαίωμα από τους συνομιλητές μου εδώ να τους αποκαλεί και να τους χαρακτηρίζει με κανένα τρόπο. Γι' αυτά είναι πολιτική ηθική. Λοιπόν, είναι πολιτική ηθική η πρόεδρος της Βουλής να εμποδίζει την ολομέλεια της Βουλής για να πάει ο Πρωθυπουργός με την απόφαση της χώρας στο Συμβούλιο Κορυφής. Αυτό δεν είναι πολιτική αλήθεια? Τι είναι αυτό? Πετάτε τον μπαλάκι στην εξέδρα από το ένα θέμα στο άλλο. Και για τους υπουργούς μιλάω και για την πρόεδρο της Βουλής. Μάλιστα. Εμείς λοιπόν θεωρούμε
ότι και το κόμμα και η κυβέρνηση και προφανώς η χώρα είναι σε κρίσιμη κατάσταση. Όλα είναι ρευστά. Εγώ περιμένω τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού απόψε, περιμένω την κοινοβουλευτική ομάδα αύριο, περιμένω τις οργανώσεις μελών οι οποίες συγκεντρώνονται, κάνουν τις συνελεύσεις τους. Εμείς είμαστε ένα συντεταγμένο κόμμα. Το βλέπω. Εσείς έχετε προβάλει. Ναι, αυτό δεν το έχετε καταλάβει ποτέ και δεν θα το καταλάβετε, και μέχρι που δεν το καταλαβαίνετε εμείς πάμε καλά. Γιατί σημαίνει ότι είμαστε κάτι διαφορετικό. Θέμα να πάει καλά η χώρα. Κάτι διαφορετικό. Μάλιστα, από τώρα με πάτε στο ένα μετά στη χώρα. Θα πάμε και στη χώρα. Αυτό είναι το ζητούμενο. Η χώρα λοιπόν με ευθύνες πολιτικών αποτυχημένων έχει κυριολεκτικά καταγκρεμιστεί σε όλα τα επίπεδα. Και σε οικονομικό και σε επίπεδο διαπραγματευτικής ικανότητας, και φάνηκε και τώρα, και σε επίπεδο συμμαχιών με δική σας ευθύνη, γιατί ο σύμμαχος δεν είναι σύμμαχος που τους παραδοθεί. Ο σύμμαχος είναι αυτός που στηρίζει σε αγώνες. Υπήρξε ποτέ πρόβλημα με τις επιδοτήσεις των αγροτών, υπήρξε ποτέ πρόβλημα. Ωραία. Κύριε Δρακάκη, να σας ρωτήσω εγώ κάτι. Μπορείτε να μας πείτε ένα λάθος που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ στη μέχρι τώρα πορεία του? Ένα λάθος που έκανε η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ, Ένα λάθος που έκανε από την ημέρα που ανέλαβε τα ηνία της διακυβέρνησης αυτής της χώρας. Κοίταξε, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έχει παραδεχτεί ότι υποτίμησε την αντίσταση κάποιων που χωρίς επιχείρημα ουσιαστικό ήθελαν απλώς αυτή η κυβέρνηση να αποτελέσει παρένθεση και να τιμωρήσουν στο όνομα αυτού του πράγματος ένα ολόκληρο λαό. Αυτό το κινησμό δεν τον περίμενε. Αυτό ήταν μια λάθος εκτίμηση. Λάθος μπορεί να είναι επίσης το ότι δεν εξασφαλίστηκε η χρηματοδότηση στο διάστημα της γέφυρας. Δηλαδή από τον... 10 δισεκατομμύρια μας δίναν, κύριε Δρακάκη, για την παράταση της συμφωνίας και είπατε όχι στο μνημόνιο, όχι στην παράταση, όχι στη γέφυρα. Είμαστε σοβαροί? Αυτά τα 10 δισεκατομμύρια τώρα ζητάμε. Κύριε Δρακάκη, είμαι πάρα πολύ σοβαρός. Δεν είσαστε σοβαροί σαν παράταξη. Μάλιστα. Τα 10 δισεκατομμύρια σας τα δίνανε? Ποια 10 δισεκατομμύρια? Για την παράταση. Ποια 10 δισεκατομμύρια? Για την παράταση του προηγούμενου μνημονίου μέχρι να γίνει η συμφωνία για το καινούριο. Και είπατε όχι στην παράταση, όχι στα 10 δισεκατομμύρια. Ήταν 7,5. Μην κουράζεστε, κύριε Αντωνακάκη. Ήταν 7,5 και γυρίσαμε και 11,5 από το του Χουσού. Λοιπόν, ωραία. 20 σχεδόν. Ωραία. Το λάθος στο διαπραγματευτικό ήταν ότι ενώ υπογράφηκε 20 Φλεβάρι, δεν κατοχυρώθηκε η ταυτόχρονη χρηματοδότηση των 5 μηνών. Αυτό ήταν ένα λάθος. Της κυβέρνησης. Της κυβέρνησης, ναι. Και τώρα θα κληθούν τέλος του μήνα οι δημόσιοι υπάλληλοι. Άρα το ίδιο πράγμα λέτε, έτσι, για να μην κουράζεστε και εσείς. Όχι, δεν λέμε το ίδιο πράγμα. Δεν λέμε καθόλου το ίδιο πράγμα. Μα τι μας λέτε, σε τι διαφοροποιείτε? Λέω ότι σε μια διαπραγμάτευση που βάζει μια υπογραφή και έχεις εμπιστοσύνη στους εταίρους και λες ότι θέλω ένα πρόγραμμα γέφυρα μέχρι τον Ιούνιο και συμφωνείς και μετά σκόβουν και τα πάντα. Κύριε Δρακάκη, να σας θυμίσω. 31 του Ιούνιου έλυγε το πρόγραμμα που ήταν η χώρα μας. Και ξεκαθαρίστηκε από κάθε πλευρά ότι 1 του μήνα δεν υπάρχει νομική διαδικασία που να μπορέσει να χρηματοδοτήσει τη χώρα. Γι' αυτό υπόθηκε να γίνει παράταση του προηγούμενου μνημονίου για 1 δίμηνο, για να μπορέσει να χρηματοδοτεί τη χώρα με 10 δισεκατομμύρια περίπου μέχρι να τελειώσουν οι συζητήσεις. Και είπατε όχι στα 10 δις, όχι στην παράταση, όχι σε μνημόνιο και πήγατε σε ένα δημοψήφισμα όπου έδωσε εντολή ο λαός σε όχι και το κάνατε εσείς ναι στο εξωτερικό και μας φέρατε χειρότερους όρους και χειρότερο μνημόνιο από το προηγούμενο. Τέλος πάντων, κύριε Αντωνακάκη, τώρα θέλουμε να είμαστε δίκαιοι και εσείς σαν κόμμα, αφήστε με να μιλήσω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Κύριε Αντωνακάκη, τώρα και εσείς σαν κόμμα θα μπορούσατε να είχατε αναλάβει τις ευθύνες σας και να μην οδηγούσατε τη χώρα σε εκλογές και όλα ίσως να ήταν διαφορετικά. Δεν γνωρίζω αν θα ήταν καλύτερα ή χειρότερα. Αλλά τώρα. Ευθύνη της μη συμφωνίας από τα άλλα κόμματα για εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας, όπου εξαναγκάσανε τη χώρα σε εκλογές και ανακόψανε την προσπάθεια που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση για να κάνει τη χώρα στις αγορές. Λοιπόν, επισπεύσατε την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Αυτό συνέβη, είναι καταγεγραμμένο λοιπόν. Πάμε στον κύριο Καραγιώργη τώρα. Εγώ θα ήθελα να πω ότι επαναλαμβάνω αυτό που είπαμε και στην αρχή. Εμείς στηρίζουμε τη συμφωνία που θα φέρει ο Πρωθυπουργός. Θεωρούμε ότι έχει τη λαϊκή εντολή και είναι ενωπή. Επαναλαμβάνω αυτά που λέει ο κύριος Δρακάκης. Είναι ο Πρωθυπουργός της χώρας και αυτός θα πάρει τις πρωτοβουλίες. Αναμένουμε να ξεκαθαρίσει με την κυβέρνηση και με το κόμμα του τα προβλήματα που έχει. Περιμένουμε απόψε τι θα πει και τι θα γίνει αύριο. Αλλά μην νομίζει κανένας ότι έχουμε ξεχάσει τι συνέβη στην Ελλάδα τα τελευταία 5 χρόνια. Έχουν όλοι ευθύνες. Θα περίμενα από τον κύριο Δρακάκη να μου κάνει ένα χαρακτηρισμό. Αν το ποτάμι που στηρίζει αυτή την προσπάθεια του Πρωθυπουργού
και το κάνει χωρίς να υπολογίζει το κομματικό όφελος, αλλά το συμφέρον της χώρας, να κάνει ένα χαρακτηρισμό στην απόψινή δήλωση, είδηση, εάν αληθεύει, ότι Έλληνας υπουργός έχουν σχέση με το Ηράκλειο, έβγαλε συγγενείς του πριν 2 μέρες πριν κλείσουν τις τράπεζες 200.000 από την τράπεζα, να μου κάνει ένα χαρακτηρισμό. Εγώ θα κάνω κανένα χαρακτηρισμό όπως έκανε ο κύριος Αντωνακάκης, αλλά να κάνει αυτός μετά που θα μάθουμε το όνομά του. Μάλιστα. Από πού είχε την πληροφορία? Δημοσιεύθηκε σε ιστότοπο. Επειδή, λοιπόν, τον καλύτερο που μπορεί να έχουμε στην Κρήτη. Εγώ δεν ξέρω αν έγινε ή δεν έγινε. Αλλά όταν επικαλείστε δημοσιεύτηκε, με συγχωρείς, αλλά εγώ σε αυτή τη κουβέντα δεν μπαίνω καθόλου. Όταν αποδειχτεί θα πάρω θέση και θα το καταδικάσω. Αλλά κοιτάξτε, από δημοσιεύσεις ένα από τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε σαν χώρα και το αντιμετωπίζουμε είναι και οι δημοσιεύσεις και οι διαρροές αξιωματούχων. Αυτό το έχουμε πληρώσει. Ωραία, μπορείτε όμως να χαρακτηρίσετε τη στάση του ποταμιού σε αυτή τη συγκεκριμένη φάση, αν είναι προδοτικοί, γερμανοτσολιάδες, συνεργάτες των ξένων ή αν είναι πατριωτικοί. Λοιπόν, κύριε Καραγιώργη, πάντως τέτοιου είδους ιστορίες, τέτοιου είδους στοιχεία πρέπει να στοιχειοθετούνται, να υπάρχουν συγκεκριμένοι αριθμοί, να μιλάμε με συγκεκριμένα δεδομένα. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην μπούμε σε αυτό το κύκλο συζήτησης, διότι το ζητούμενο αυτή τη στιγμή, το μείζον ζήτημα είναι ότι η χώρα ταλανίζεται από μια πολύ ισχυρή κρίση. Λοιπόν. Και πρέπει να πάμε παρακάτω. Ο Πρωθυπουργός πρέπει να κυβερνήσει, όλα τα κόμματα να στηρίξουν την εθνική προσπάθεια για να μπορέσει η χώρα να βγει από αυτό το αδιέξοδο. Λοιπόν, είναι η τελευταία μας ευκαιρία. Επειδή και ο χρόνος πιέζει, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και τους τρεις για την παρουσία σας απόψε στο δελτίο.